Γεια σας παιδιά, θα ανοίξουμε 10 random αστέρια και ένα legendary star. Για να δούμε τι θα τύχουμε. Θα τύχουμε mythic epic. Ωραία. Epic skin. Τέλεια. Έχουμε ανοίξει ήδη 5 και δεν θα έχουμε μετρήσει mythic. Δεν είναι. Έχετε δε όποιος. Τελευταία θα μου πιστεύω. Πρόπλεπε. Τέλος, τελειώσαμε. Πάμε να αγοράσουμε με το legendary favorite available. Παιδιά, κοιτάξτε. Είχαμε ένα skin χρυσό, δηλαδή 2 σκηνές. Εντάξει, δεν παίζω πολύ όμως. Αυτό ήταν... περιμένετε, θα σας κάνω. Και εδώ πέρα είναι η club που είναι. Αυτή είναι. Αν θέλετε μπει, δεν μπορείτε, sorry. Αν θέλετε εδώ έχουμε τα φτεράκι, ρε. Εδώ πέρα δεν έχουμε legendary, εδώ πέρα είναι η κλάβ μου, η δικιά μου. Η δικιά μου και εδώ. Έτσι λέγεται, όποιος θέλει μπαίνει. Είναι όποιος θέλει μπαίνει, όπως. Και πάμε να ανοίξουμε τα 10 απλά. Έχουμε και στη δάκρυα. Πάμε να δείξουμε και τα 10 στάλιες. Ωραία, πάμε εδώ πέρα, θα πείτε και ένα μύθικο να το θυμάσαι. Σούπερ. Epic, μπράβο μας, πιο πολλά epic έχουμε αυτό εδώ. Κάνε epic παιδιά, σούπερ. Τώρα θα είναι ένα μύθικο, θα το δείτε. Δεν είναι μύθικο. Έχουμε ανοίξει πολλά. Τίποτα καλό δεν μας έχει τύχει. Βέβαια, το τελευταίο αστέρι. Αυτό ήτανε. Το τελευταίο αστέρι ήτανε. Όταν γινόταν αυτό το hyper chat δεν έχουμε ακόμη συνήθως. Είναι με λεφτά, δεν έχω. Για να πάμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Και εδώ πέρα θα πάμε καλά με το Megapic που κανείς παίζει και αυτό. Και θα δείτε μια πίστα μελονή ναι, θα πέσουμε ένα round και ένα και κάθε ωραία. Και να ξέρετε, αύριο live 3 η ώρα, κάπου εκεί θα κάνω 3. Αύριο θα δω αν προλάβω, θα κάνω το live. Για να παίξουμε μια πισούλα τώρα. Για να παίξουμε τίποτα καλύτερα. Όμως είχαμε κλείσει το άλλο account. Θα δείτε πόσο καλός είναι. Το λέω. Δείτε ένα. Dodge. Παιδιά dodge. Boom boom. Dodge. Έτσι την ξέρουμε. Boom και boom. Δείτε ένα. Και ρίχνεις. Όσο λίγο δεν πέθανε. Τώρα πέθανα, εντάξει δεν είμαι και καλή στο τέσσι. Πάνανε. Παίρνω το απλό μου account, παιδιά.
Και εδώ πέρα μπορώ να κάνω ό,τι σαν μπουν. Τον έφυγα. Την έφαγα, παιδιά. Ξέρω κόλπα του Spike. Dodge. Είμαστε με Dodge. Το τέτοιο μου, παιδιά, είδατε. Παιδιά. Και boom. Και boom. Ήδη τους φάγαμε. Κολλάμε. Πάμε λίγο. Πάμε. Πέθανα εγώ. Είμαι σίγουρα star player εγώ. Θα είμαι σίγουρα εγώ. Λέει τέλει. Επειδή πέθανα κι εγώ. Είναι 30 έκανα εγώ. Καλά, είναι αυτό να σου έδωσε. Randomly θα μας το και τώρα αύριο θα σας δείξω και στο private server τι έχω στο Roblox. Το Σάββατο έχει event στο τέτοιο, event στο Strawberry, Σάββατο το βράδυ, δεν ξέρω, σε ενημερώσω την ώρα. Αυτό ήτανε, για κάντε like και εγγραφή. Και καινούργοι που με βλέπετε κάνετε εγγραφή και like.